Γιατί είμαστε εδώ σήμερα? Φυσικά για να αναλύσουμε ακόμα ένα εργαλείο της Krausman. Σέγα ταλάντωσης με λέιζερ 9202. Πάμε να τη δούμε. Είναι μια σέγα που καλύπτει τις ανάγκες τόσο του ερασιτέχνη όσο και του επαγγελματία, προσφέρει εξαιρετική ακρίβεια και ευελιξία στις κοπές και διαθέτει ρυθμιζόμενες στροφές ταχύτητας για τον απόλυτο έλεγχο και λέιζερ για ευθείες και καθαρές κοπές. Έχει μοτέρ 710W με δυνατότητα κοπής σε ξύλο έως 8 mm και σε σίδερο έως 10, ρυθμιζόμενη βάση για φαλσοκοπές έως 45 μοίρες, στόμιο εξαγωγής σκόνης που μπορούμε να το συνδέσουμε με κάποια σκούπα, λειτουργία ταλάντωσης της λάμπας και κουμπί κλειδώματος του διακόπτη για συνεχή λειτουργία. Για εσάς που τη χρησιμοποιείτε για πολλές ώρες, έχει ελαφριά κατασκευή και αντιολιστική λαβή για μεγαλύτερη σταθερότητα. Πάμε για δοκιμή! Διαθέσιμη σε όλα τα καταστήματα του δικτύου συνεργατών της Krausman σε όλη την Ελλάδα.